Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαι η Ρένα και καλώς ορίσατε. Όπως βλέπετε σήμερα θα παίξουμε Brookhaven, αλλά μόνοι μας. Δυστυχώς. Ωραία. Σήμερα θα σας δείξω κάποια hack που μπορείτε να κάνετε εδώ στο Brookhaven και πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά ξέρετε όλη την κόκκινη μηχανή. Νάτι. Όπως ξέρετε ανεβαίνετε πάνω της και μπαίνετε μέσα εδώ. Όσο περίεργο και να σας φαίνεται, κάντε το. Πάτε εδώ, όσο μάγκες και αν είστε. Πάτε εδώ και πατάτε αυτό εδώ το κουμπί. Και μπορείτε να οδηγήσετε και έτσι, αλλά άμα μπείτε πάλι στα αμάξια και το διαγράψετε, μπορείτε να περπατάτε έτσι, δείτε. Και είστε οι πιο τρελοί τύποι σας στο Brookhaven. Αλλά άμα πηδήξετε, το πράγμα χαλάει. Πάμε στο επόμενο hack. Το επόμενο hack είναι άμα μπεις εδώ και γράψεις Wolf που είναι λύκος, θα χορεύεις έτσι. Είναι λίγο creepy και cringe. Δείτε. Ωραία, το επόμενο hack που θα κάνω εγώ τώρα, πρέπει να πάτε στο αεροπλάνο, εδώ, περιμένετε, μέχρι να φτάσω εδώ να περάσει 2.000 αιώνες, τέλος πάντων, μπαίνεις εδώ τέλος πάντων, πας και μπαίνεις εδώ, πας εδώ και, έλειπες δηλαδή, πατάς εδώ να γίνεις σερβιτόρος, παύλα σερβιτόρα, πας εδώ, πατάς το κουμπί αυτό εδώ το κόκκινο. Όπα. Μετά πατάς εδώ. Και γιατί το κάνω αυτό. Πατάς εδώ που είναι με τον αέρος. Παιδιά, αυτό δεν γίνεται. Wait. Να. Και γράφετε Wolf. Και κοιτάξτε. Μπορείτε να κατεβαίνετε έτσι. Και είναι τέλειο. Γιατί είστε οι πιο τρελοί της πόλης φυσικά. Wow. Και είναι λες και πέφτει αεροπλάνο. Ωραία παιδιά, το επόμενο hack είναι στο βενζινάδικο. Έρχομαι με αυτό γιατί το θεωρώ το πιο γρήγορο μεταφορικό μέσο. Πάμε εδώ και εδώ, όπα, ανοίγει μια πόρτα και wait να ανοίξω και τα φώτα. Είναι κάτι σαν secret base. Είναι ένα δωμάτιο τέλος πάντων εγκατελειμμένο. Εδώ για αυτά. Και άμα το προσέξετε πολύ καλά. Και πάνω έχει κάτι. Και δεν το έχω ανακαλύψει ακόμα τι είναι. Αλλά τέλος πάντων πάμε έξω τώρα. Για τώρα. Άνοιξε την πόρτα. Και πάμε στο επόμενο hack. Ω Παναγιά. Παιδιά, το επόμενο hack πρέπει να χτίσετε ένα σπίτι. Εδώ. Και πρέπει να χτίσετε ένα συγκεκριμένο σπίτι που είναι, περιμένετε, που είναι αυτό εδώ. Περιμένετε, να το πάρω το λογάκι μου. Τι έγινε? Το παρκάρω. Περιμένετε, θα το κλειδώσω κιόλας το λογάκι μου. Κλειδώνεται το άλλο τέλος πάντων. Και άμα μπείτε σε αυτό εδώ το σπίτι και πάτε στο κάτω όροφο, περιμένετε. Να. Εδώ που είναι η τηλεόραση. Και πάτε πίσω της, που εγώ δεν χωράω. Περιμένετε να γίνω μικρή. Πάτε εδώ και πατήσετε αυτό εδώ το κουμπί.
Θα ανοίξει εδώ μια μυστική είσοδος που είναι εδώ κάτω, τέλος πάντων είναι λες και έχει αυτό το σπίτι, τέλος πάντων είναι από κλέφτες. Εδώ μπορείτε να διαβάσετε κάποια πράγματα και πατάς εδώ, όπα, το ξαναπατάς και ανοίγει. Εγώ τώρα το άνοιξα. Τέλος πάντων. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Το ξέρω ότι ήταν λίγο, αλλά τέλος πάντων, και πατήστε like και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε κι άλλα τέτοια βίντεο. Και τι είναι αυτό εκεί πάνω? Τέλος πάντων, γεια σας!